μαζί του να καταλάβω, να καταλάβω στην πόλη. Ελάτε μωρέ μπροστά να χορέψουμε. Κύριε Γκλέζο, σας βρήκαμε σε ραγκεδιό στο άσπρο χωριό. Πώς έγινε αυτό? Τι, πατρίδα μου είναι πάρος. Πώς είναι δυνατόν να λείπω από την πατρίδα μου? Κάθε χρόνο τέτοιο καιρό πάμε σε ραγκεδιό, επισκεφτόμαστε ένα ραγκεδιό. Πότε είμαι στην Πάρο, πότε είμαι στην Άξο, πότε... Στην Άξο εκεί έχει ραγκεδιό, έτσι. Ραγκεδιό τώρα. Ραγκεδιό εκεί, έτσι. Μάλιστα. Πώς ήταν η σημαδό που δοκιμάσατε? Πολύ ωραίο, φυσικά το... Το απόσταγμα από τα στέμφυλλα είναι μια εφεύρεση από την αρχαία εποχή και εξακολουθεί να είναι μια κάθαρση και βιολογική και κάθαρση πνευματική. Παραδοσιακός ο τρόπος που παρασκευάζεται εδώ η Σούμα. Όχι, από τότε που από τότε. Δεν ξέρω αν στη ζωή μας πόσες παραδόσεις έχουν μείνει και πόσες έχουν χαθεί στο περάσμα του χρόνου. Πολύ λίγες, αλλά το να τις διατηρούμε έχει κάποια σημασία. Δηλαδή δεν είναι το ρακιδιό απλώς ένα γλέντι απόψη, είναι και ένα, πώς να πω, ένα προσκύνημα, ένα προσκύνημα στις παραδόσεις του λόγου μας, στην πολιτισμική του κληρονομιά. Γιατί δεν είναι μονάχα η διεργασία απόσταξης, είναι και οι παρέες που γίνονται και οι κουβέντες που γίνονται και που διασώζουν τις μνήμες. Θα πάρω μια ψαρόμα αργά το δρόμο. Θα πάρω μια ψαρόμα αργά. Να πάω εγώ στην Πάρο, να πάω εγώ στην Πάρο. Μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα. Θα ήθελα τώρα λοιπόν να ξεφύγουμε λίγο από την κουβέντα, όχι μόνο να... Τώρα κάναμε τόσο κουβέντα. Ακριβώς, όχι, να μιλήσουμε οι δυο μας τώρα, ακούγοντας οι άλλοι όμως, έτσι, γιατί οι άλλοι συμμετείχαν στην κουβέντα. Και είχαμε και μια πολύ ωραία συζήτηση. Λοιπόν, ήθελα να μου σχολιάσει λίγο τις πολιτικές εξελίξεις. Το ΠΑΣΟΚ είναι στην εξουσία, η Νέα Δημοκρατία αντιπολίτευση, ο ΣΥΡΙΖΑ μπήκε στη Βουλή. Οι εκλογές έχουν υποτελεί παρελθόν. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε λίγο τις 32 πρώτες μέρες της κυβέρνησης ΠΑΣΟΚ. Πολλά έχουν ακουστεί, πολλά λέγονται. Το πρώτο ερώτημά μου είναι, έχει καταβλήσει η κυβέρνηση που βρίσκεται σήμερα, που είναι η κυβέρνηση του κόμματος του ΠΑΣΟΚ. Έχει κατανοήσει ότι είναι η μειοψηφία του ελληνικού λαού. 5-13. Δηλαδή, την ψήφισε το 44% του ελληνικού λαού, του μυστικού χώρου. Αυτό είναι κατανοητό από το ΠΑΣΟΚ, το ίδιο, από την ηγεσία του. Ότι δεν είναι η πλειοψηφία του ελληνικού, είναι η μειοψηφία. Άρα είναι υποχρεωμένη να λογαριάσει όλο τον ελληνικό λαό και όχι μονάχα το 44%. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Δεύτερο ερώτημα. Είναι το πιο σημαντικό από όλα. Εκείνο που δεν μου αρέσει εμένα προσωπικά είναι να λες μια κουβέντα που δεν ανταποκρίνεται στην αλήθεια. Εκείνο που με ενδιαφέρει εμένα το πρώτο απ' όλα είναι, είπε, πρώτα ο πολίτης. Τι εννοεί πρώτα ο πολίτης? Ο πολίτης θα συμμετέχει στα κέντρα λήψης των αποφάσεων ή απλώς θα ρωτάμε τη γνώμη του πολίτη και εμείς θα αποφασίζουμε? Αυτό είναι το θέμα. Ως τώρα, από ό,τι έχει φανεί, θα ρωτάμε τον πολίτη και μετά θα αποφασίζουμε εμείς. Αυτό όμως δεν είναι πρώτα ο πολίτης, είναι τελευταίος ο πολίτης. Και για να το ξεκαλάσουμε, λέμε πρώτα ο πολίτης. Αυτό είναι το βασικό. Θεωρείτε ότι η κυβέρνηση μέχρι τώρα έχει ξεκαλάσει σε ορισμένα σημεία και σύμφωνα με τις προεκλογικές της προεκλογικά δεσμεύσεις που είχε πει σε κάποια θέματα? Και τι περιμένετε από εδώ και πέρα, είναι το σημαντικό, να περιμένει ο πολίτης, οπότε είπατε. Το βασικό στοιχείο, το ξεγέλασμα, δεν είναι
τι υποσχέθηκα και τι θα κάνω. Το βασικό για μένα ξεγέρασμα είναι όταν λέω πρώτα ο πολίτης, τι εννοώ. Ο πολίτης θα συμμετέχει στα κέντρα λήψης των αποφάσεων ή θα ακούω τη γνώμη του, αλλά εγώ θα αποφασίζω. Αυτό είναι το θέμα. Εάν δεν λυθεί αυτό το θέμα, δεν μπορώ να προχωρήσω παραπέρα. Τώρα, εάν εσύ εννοείς άλλα πράγματα, μετά δούμε. Για κανένα ερωτήσεις παραπέρα. Στα πιο πρόσφατα τώρα, η κυβέρνηση είχε δεσμευτεί για κάποια πράγματα, έτσι. Και τώρα, κατόπιν εορτής, αφού πήρε την εξουσία, αδιαφόρησε, αθέτησε την υπόσχεσή της. Όχι, δεν μπορώ να πω ότι αθέτησε την υπόσχεση, αλλά... Είναι διαφορετικά. Θα πούμε το θέμα της οικονομίας. Έτσι. Όλοι βλέπαμε, κύριε Κλέζο, ότι θα έρθουν μέτρα τα οποία θα ήταν δυσβάστατα για τον απλό, τον μεσαίο, τον χαμηλοσυνταξιούχο. Το είχε πει ο κ. Καραμαλής. Η κυβέρνηση του Πασόκ όχι το απέκρυψε, δεν το είπε. Και έρχεται τώρα... Να έρθουμε στα θέματα της οικονομίας. Ναι. Λοιπόν, για να έρθουμε στα θέματα της οικονομίας πρέπει να κατανοήσουμε ένα πράγμα. Υπάρχει από τη μία μεριά η οικονομική κρίση η διεθνής και οπωσδήποτε το ίδιο. Υπάρχουν συνέπειες και στην Ελλάδα, δεν μπορεί να μην υπάρχουν. Το πιο απομακρυσμένο μέρος του κόσμου από τη διεθνή οικονομία οπωσδήποτε θα υποστεί τις συνέπειες της. Το ένα είναι αυτό και το άλλο είναι οι εγγενείς, τα εγγενή προβλήματα, αυτά που υπάρχουν μέσα στην Ελλάδα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από εκεί. Πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για οικονομία στη χώρα όταν ανεχόμαστε, η κυβέρνηση δηλαδή ανέχεται και οι πολίτες δυστυχώς ανεχόμαστε, να υπάρχει το εξής ψευδές γεγονός, το πρώτο. Άλλη είναι η αντικειμενική αξία ενός οικοπαίδου και άλλη είναι η πραγματική, η εμπορική. Η εμπορική. Δεν είναι ένα ψέμα αυτό. Δηλαδή πώς μπορεί μια οικονομία να χτιστεί όταν υπάρχει αυτό το τεράστιο ψέμα. Πάμε σε ένα δεύτερο ψέμα. Στις δημοπρασίες. Ένα έργο. Έρχονται μελετητές. Το μελετάνε και λέει θα κοστίσει 1000 δραχμές. Σωστό. Και τελικά σου λέει εγώ το παίρνω να το φτιάξω με 100 δραχμές. Δηλαδή, ποιος λέει ψέματα από τους δυο, εκείνος που έφτιαξε τη μελέτη ή εκείνος ο οποίος λέει ότι μπορεί να το φτιάξουμε κάτω. Κάτι εδώ συμβαίνει. Δηλαδή είναι δυνατόν να προχωρήσει μια οικονομία της χώρας βασισμένη σε ένα τεράστιο τέτοιο ψέμα. Μα επειδή με ρωτάνε πολύ και τι θα γίνει. Να γίνει ότι γίνεται στη Δανία. Καταργούμε τις δημοπρασίες και με τη σειρά οι κατασκευαστικές επιχειρήσεις αν αναβάλουν να κάνουν το έργο. 100 κοστίζει, 100 θα γίνει. Και γι' αυτό έχουμε και πλημελή έργα. Γι' αυτό έχουμε και όλα αυτά τα τεράστια, να πάρουμε την άσφαλτο που τοποθετείται, την ασφαλτόστρωση, τον ασφαλτικό τάπητα στους δρόμους. Πόσο είναι και πόσο μπαίνει πραγματικά. Λοιπόν, και τις υπερβάσεις. Και τι προβλήματα δημιουργούνται σε ένα χρόνο, δύο χρόνια. Ένα δεύτερο ψέμα. Και πάμε τώρα σε ένα τρίτο ψέμα.